Σήμερα έχω εδώ τον κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή. Όπως ακούσατε προηγουμένως, γιατί δεν το ξέρατε, τον βλέπατε πολλά χρόνια στη Βουλή, έχασε το φως του από νάρκη. Μη αποναρκοθετημένη. Και θέλω να μου πείτε 10 λόγια αυτό, κύριε Κουρουμπλή. Λοιπόν, 1961, ηλικία 10 ετών, μια παρέα 17-8 παιδιών, στη γέφυρα του Αχαιολόγου, στην παλιά γέφυρα, η οποία θεωρείται ο δεύτερος κόμβος μετά το Γοργοπόταμο, η οποία ήταν ναρκοθετημένη κατά την περίοδο της κατοχής και την οποία βέβαια πρέπει να σας πω, η γέφυρα που είχε τελειώσει, είχε κατασκευαστεί 3 χρόνια πριν ξεκινήσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, την ανατείναξαν οι Γερμανοί στην υποχώρησή τους για να δυσκολέψουν τις δυνάμεις. Να δυσκολέψουν τις δυνάμεις που τους αποθούσαν. Ναι. Λοιπόν, και βρέθηκε να είναι εκεί πέρα, την πάτησε στην Άρκη εκεί ή την πάτησε άλλο παιδάκι? Βέβαια, όχι, τη βρήκαμε στο ποτάμι. Εκεί πριν από 4 ατύχημα είχαν σκοτωθεί άλλα 2 παιδιά από το χωριό. Πρέπει να σας πω, όταν πήγα στη σχολή τυφλών, το 80% των παιδιών είχαν χάσει το φως τους ή είχαν χάσει τα χέρια τους από νάρκες εγκαταλειμμένες. Προσέξτε τη συγκλονιστική αυτή τη στιγμή, αυτά που λέει είναι συγκλονιστικά ο κύριος Κουρουμπλής. Εδώ οι κρατούντες πολιτικοί έδιναν λεφτά για αποναρκοθέτηση ξένων περιοχών. Κύριε Τράγκα, εκείνο που πρέπει να σας πω είναι ότι οι φίλοι μας οι Γερμανοί και έστειλα μία επιστολή, η οποία δεν έχει δημοσιευθεί, στους Γερμανούς βουλευτές, ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και τους είπα τότε με την ιστορία εδώ με το χρέος και τα λοιπά, για τη συμπεριφορά αυτή που επιδεικνύουν απέναντι στην Ελλάδα, ότι ούτε ένα μικρό πρόγραμμα η Γερμανία δεν εξασφάλισε τότε στην Ελλάδα, στη φτωχή Ελλάδα, για να υπάρξει μία συγκέντρωση όλων αυτών των βλημάτων των εγκαταλειμμένων στα χωράφια, στους κάμπους, στα ποτάμια, με συνέπεια να χάνουν τόσα νέα παιδιά τα μάτια τους, τα χέρια τους, τα πόδια τους. Όταν πήγατε εσείς στη σχολή τυφλών, ήταν το 80% εκεί πέρα, τα παιδιά ήταν από νάρκες και βλήματα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Γράψατε περισσότερες από μία επιστολές στους Γερμανούς? Έγραψα μία επιστολή για την αποναρκοθέτηση των περιοχών. Σε όλους τους Γερμανούς βουλευτές, λέγοντάς τους, θυμίζοντάς τους ότι ούτε αυτή τη στοιχειώδη υποχρέωση απέναντι στην Ελλάδα δεν επετέλεσαν, αφήνοντας πίσω με την αποχώρησή τους να τους θυμόμαστε ορισμένα δώρα, όπως τους είπα σε μια τηλεοπτική εκπομπή της γερμανικής τηλεόρασης. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να σας πω ότι δεν είμαι αντίθετος σε ένα πρόγραμμα πραγματικό που θα μπορούσε να γίνει σε φτωχός. Έχετε απόλυτο δίκιο, ούτε εγώ. Αλλά από εκεί και πέρα οφείλω να σας πω, αγαπητέ κύριε Κουρουμπλή, και τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Αποδεικνύεται ότι πάρθηκαν αυτά τα λεφτά και δεν έπιασαν και τόπο, διότι αποδεικνύεται από τα στοιχεία που τουλάχιστον εγώ έχω υπόψη μου, ότι οι πρεσβείες μας ενημέρωσαν την κυβέρνηση ότι δεν τους είδαν καν αυτούς που υποτίθεται θα υλοποιούσαν. Τα συνεργεία τα οποία έπαιρναν, υποτίθεται θα έπαιρναν αποζημιώσεις για να πάνε να αποναρκοθετήσουν. Προσέξτε, δεν είμαι εναντίον. Δεν είμαστε αντίθετοι σε ένα πραγματικό πρόγραμμα. Σε ένα πραγματικό πρόγραμμα. Αλλά όλες αυτές ήταν δυστυχώς φάμπρικες κερδοσκοπίας διαφόρων φύλων των κυβερνήσεων. Το ερώτημα είναι, κύριε Τράγκα, γιατί δεν προεβλέφθη να υπάρχουν υποχρεωτικά παραστατικά όλων αυτών των φορέων, που υπάρχουν και φορείς ανάμεσά τους που έχουν κάνει καλό έργο. Μην είμαστε συλλήβδοι. Κύριε Κουρουμπλή, για πείτε μου κάτι. Ήταν οριστική απώλεια. Ναι. Οριστική απώλεια της οράσεως σας τότε από την Άρκη. Την πατήσατε εσείς ή δίπλα άλλος? Όχι, ήμασταν 7 παιδιά. Το ένα σκοτώθηκε, την επεξεργαζόμασταν. Εγώ ήμουν τότε 10 ετών και ο φίλος μου που σκοτώθηκε ήταν 10 ετών. Καθόταν καθιστός, τη χτυπάγανε, τη χτύπαγε ανάμεσα στα πόδια. Τη χτύπαγε κάποιο παιδί εκεί πέρα, έτσι. Τη χτύπαγε κάποιο παιδί, εσείς είσαστε εγώ ήμουνα δίπλα. Και πολύ περίεργος, ήμουνα από πάνω, τον κοιτούσα και οι φωτιά, τα χώματα, οι πέτρες ήρθαν στα μούτρα μόνο. Τα χώματα και οι πέτρες ήρθαν και η φωτιά ήρθε στο πρόσωπό σας. Ναι. Και η φωτιά. Πήγατε σε σχολή τυφλών και έχετε έχω παρατηρήσει εδώ και πολλά χρόνια που κάνουμε παρέα, τηλεοπτική παρέα βέβαια εδώ,
Έχω παρατηρήσει ότι έχετε ένα μεγάλο ψυχικό θάρρος, ένα απόθεμα μεγάλου ψυχικού θάρρους και στην πολιτική και γενικότερα στη ζωή σας. Θα έλεγα ότι αυτό το πράγμα που οπωσδήποτε σας τύχησε, το αντισταθμίσατε με την προσφορά σας. Οι Εγγλέζοι, κύριε Τράγκα, λένε μια ρίση, τα προνόμια των δυσπρονομίων. Δεν παραιτήθηκα ποτέ στη ζωή μου μπροστά σε οποιαδήποτε δυσκολία. Έσπασα τα μούτρα μου. Φυσικό ήταν μέσα στην πορεία της ζωής. Θα έχεις και αποτυχίες, αλλά ποτέ δεν κοίταξα πίσω, ποτέ δεν κοίταξα πάνω περιμένοντας το μάνα.